Πάμε εδώ, παιδιά. Μας τα άνοιξε όλα τα μπαλαντεράκια. Κάτι γίνεται. Κάνει και ένα τακ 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 εδώ κάτω. Τα έχουν βάλει τα κατσαβίδια. Άλλη μία το ίδιο να μας κάνει. Ναι, μακάρι. Με φτάρια μου έχει κάνει φταρακιά. Αυτό που έλεγε πριν. Αυτό που έλεγε πριν ο Τάσος να το κάνει 3 φορές την εκατοστάρα. Ναι. Αλλά χαμηλά, όχι στο ευρώ που το παίζεις. Άντε μωρέ, άντε μωρέ. Ήταν καλό. Πάμε λίγο. Πάμε λιγάκι. Να το ακούς. Ναι. Άμα πατήσω τη σπινιά με το κουμπί, το κάνει. Τώρα στο αυτόματο δεν το κάνει. Άλλο τσίκι. Έλα, Τάσο, κατέβασε. Έλα, όχι ρε πούστη. Ένα ακόμα θα ήταν καλό. Αυτά τα εφτάρια που είναι ρε πούστη. Να τα κάβανα εγώ. Κοίτα εδώ. Μπράβο, να το. Μην τα έδωσα. Να τον ο παίκτης. Μην τα έδωσα. Κοίταξε εδώ τι μου κάνει. Άλλη κι αυτή. Να το ακούσει. Τι να τα κάνουμε τα λέμε για να διαβάζουμε. Άρα πάνω πει καλή νύχτα. Δώσε κάτι ρε άτιμο. Δώσε κάτι ρε άτιμο. Καλό, δώσε κάτι καλό. Τα κολλάει, στα κολλάει ήταν τα δω στα 4 στα 3. Κάνει τακ τακ τακ. Πάμε ρε μπουρδέλο, πάμε. Καλή. Κοίταξε εδώ τι μου κάνει ρε φίλε με τις καμπάνες. Όχι ένα 20 να με πάρει τα πάρω. Καλά το κάνει. Έτσι πρέπει να παίζεις. Έτσι πρέπει. 60 σπινιές. Θα σου έρχονται 3 μπαλαντέρ. Λες. Μου φαίνεται ότι και εσένα θα τα πετάξει. Έλα ρε φίλε, κοίτα εδώ τι μου κάνει πάλι. Ρε. Θα σου λέει, Μιχάλη, έρχονται 3 μπαλαντέρ στα 2. Εγώ το πιστεύω. Αχ! 300 ευρώ ήταν, φίλε, άλλο ένα. Κοίτα εδώ. Βγάλε ένα εφτάρι βρε στο πλάι. Βγάλε το ωραία. 2 μπαλαντέρ. Μπουρδέλα. Τα σούλια έρχονται 3 μπαλαντεράκια μαζί με τον Μιχάλη.